σας παιδιά, σήμερα παίζουμε Craftman. Είναι το πρώτο μου βίντεο, γι' αυτό θα παίξει κάποιος μαζί μου. Όμως δεν θέλει να το πω. Θα σας... Πάμε σε mirror. Εγώ Craftman δεν παίζω και πολύ. Θα μπούμε σε ένα village. Τώρα μπαίνουμε. Έλα ρε, διαφήμιση. Εντάξει, παιδιά, εγώ δεν είμαι σαν οι άλλοι YouTuber κόβουν τις διαφημίσεις. Δεν ξέρω τέτοια magic πράγματα, γι' αυτό άμα θέλετε απλά βγείτε. Γιατί και εγώ περίμενα. Γιατί και εγώ βαριέμαι τις διαφημίσεις. Δεν είμαι όπως οι άλλοι YouTubers, σας το είπα. Ο villagers. Σήμερα θα παίξω. Περίμενε ρε φίλε. Αυτό με βάζει όπου να είναι ρε φίλε. Το πόνι με έκλεισε. Ωραία. Πάμε στο σπίτι μας. Εδώ μένουμε 3 άνθρωποι. Ένας είναι ο αδελφός μου. Είμαι 9 χρονών. Εδώ είναι ο Χρήστος. Δεν έχει μπει. Πάνω είμαστε εμείς με τον Μάρκο. Αυτό μην το δίνετε σημασία. Απλά τα ξέρω ρώσικα, γι' αυτό τα έχω όλα στα ρώσικα. Αυτό είναι η δικιά το δικό μου. Και τώρα θα σας δείξω. Τα πήραμε από το Creative μου. Εγώ δεν τα πήρα. Στον Μάρκο απλά τα έδωσα τα πράγματά μου. Μπλοκ. Τζάμπα ήρθα. Ζόμπι, αύριο θα σε σκοτώσω ρε φίλε. Τώρα σε λίγο θα έρθει και το nickname μου του. Έλα, εδώ είμαστε. Πίσω σου, τρέχα, σπίτι. Πάνω. Δεν πρέπει να μας χαλάσουν τις πόρτες. Τρέχ, κοιμήσου. Θα κοιμηθώ εγώ. Δεν ξέρω τι έγινε με αυτόν. Μάλλον διαφήμιση. Μα είναι εδώ κοντά του και ακούτε τη διαφήμιση ρε. Εγώ πάω. Εντάξει, θα πείτε ποιοι villager αγοράζουν αυτά τα πράγματα. Εγώ θα πω. Δεν ξέρω. Όμως μου αρέσει. Εδώ δίνω κάτι. Με κάνεις εσύ. Θα σε πω. Θα σε κάνω. Ωραίος. Έλα ρε φίλε, με έβγαλε διαφήμιση.
κλεινόμαστε λίγο μέχρι έρχεται. Αν θέλετε δείτε τη διαφήμιση, να κατεβάσετε αυτό το παιχνίδι. Έλα τώρα, βγήκε η διαφήμιση, τώρα μπαίνω. Τώρα μπαίνει και ο φίλος μου, νόρμαλ είμαστε. Ο αδελφός μου θα μπει άλλη φορά. Ωραία, τα βάζουμε. Νομίζω ότι μπακ. Όχι, δεν είναι ώρα. Ωραία, πάμε. Έλα ρε. Πόσο θέλει αυτά? Παιδιά, άμα παίζετε Craftman, μπείτε. Και τι τα μαζεύεις αυτά ρε φίλε? Βάλτα. Αυτό είναι χαλασμένο τώρα Εγώ καταλάσω, το έκανα, πάμε ρε. Μην τα χαλάσεις, τα άλλα δεν είναι ώρα. Βάλε. Πάρε κάτι πράγματα ρε φίλε. Εγώ στους villager θα δίνω. Θες φαΐ? Περίμενε. Να. Πολύ πεταλούδα. Απεταλούδα. Θες φαΐ? Πού? Σκιμπιντίντομ. Έλα ρε φίλε. Θα άνοιξε. Θα σε πω πως σε λένε. Θα σε πω πως σε λένε μπρο. Εγώ δεν είμαι και ωραίος. Είναι το πρώτο μου βίντεο. Έχω δει πολλούς ρώσικους YouTuber. Φυσικά αφού είμαι... Άρε φίλε. Να. Πάμε. Άμα θέλετε να βγάλω... να, μπήκε. Περίμενα αφού βγαίνω. Θα μου κλέψει κάτι. Έλα ρε ο Βίλας, θα το βρω. Βίλατζου μου κλέβουν το ψωμί, αυτό το ξέρεις ρε φίλε. Μη μιλάς εσύ. Εσύ μόνο κλέβεις τα δικά μας έργα. Εγώ τι κλέβω ρε φίλε? Εσύ ένα νερό φοβάσαι και εγώ κλέβω. Διαφήμιση παιδιά, το βίντεο δεν ήταν καλό. Πάμε.
η διαφήμιση τέλει. Σε λίγο. Παιδιά, γράψτε στα comment τι άλλα βίντεο θέλετε να κάνετε. Δεν τελειώνουμε φυσικά. Αυτός ξέρετε πόσο κλέφτης είναι, ρε φίλε. Πήρες κάτι. Δώσε. Ρώστα ρε φίλε.